Εντάξει, θα μου σπάς. Θα σπάω, θα σπάω. Τώρα βάλτε μπρος. Γυρίστε διακόπτη και πατήστε μίζα. Ξεκινήστε τώρα και ο Θεός βοηθός. Και εδώ είναι μια ωραία ταβέρνα που τρώμε που λέγεται Παλαμάρι, όχι Κόκαμπος. Όχι, εγώ που το έλεγα Άλμπατρος. Εσείς το έκανε στριπτιζάδικο να πούμε. Όχι, Αλκατράς είναι στριπτιζάδικο. Κοντά είναι. Άλκα. Να, μπω. Ωραία πάμε. Τεκεντέν. Κυρία μου, ορίστε, χάνταξ. Αμάξι! Το βλέπω. Έχουν προτεραιότητα, αυτοί. Ξέρω, αφού έχουμε στο. Γουστά κρυβά, το γουστά κρυβά. Δεν έχω κάνει πρωτάρμανση. Έτσι. Γιατί περίεργα την είδα. Έτσι, γιατί βαρέθηκα τα ίδια. Δεν έχω καταλάβει την πρόθεσή του. Για φάνα το φλασάκι σου, Καλό. Τι να κάνεις? Τι να κάνεις, ακάτσεις να μαλώσεις. Πες το τι θες. Λέω, θέλω να πάμε στην Δημοτική Πινακοθήκη. Ναι. Μακάρι να υπάρχει κανένα πίνακα έτσι που να λέγεται μαύρο τετράγωνο και να είμαστε έτσι. Αυτός είναι του Κωνσταντίνου. Ονομάζεται Μαύρη είναι η νύχτα στα βουνά. Και να κάνουμε τους σκεπτικούς. Και πίσω από τη μαυρίλα αχνοφαίνεται. Βλέπεις μια θάλασσα. Ορίστε, εκεί πέρα βλέπω εγώ ολοκάθαρα την Πίνδο. Δεν είναι η Πίνδος, η Γιώνα είναι.